Ακόμα όμως τον σταματά με φάουλ, δεν τον αφήνει όμως να απειλήσει. Η μπάλα και πάλι στον Δομπρί. Δομπρής θα να κάνει την κίνηση πέρα και πάλι για τον Εσάμ. Εσάμ θα σκοράρει από τη ζώνη των 6 μέτρων. Θα κάνει. Τώρα η μπάλα θέλησε να πασάρει ο Πέσο για τον Μιχαλίδη. Υπάρχει τραυματισμός του Ραλινού. Δομπρής γρήγορη επίθεση, περνάει η μπάλα στον Εσάμ. Σκοράρει ο Εσάμ. Εκτέλεση από τον Παπαβασίλη, τον ευθυνδιασμό. Δομπρής, η πάσα στον Εσάμ, θα σκοράρει 12-10. Με παίχτη λιγότερο τα Βιλίσια στην άμυνα. Ο ΠΑΟΚ. Είναι μια φάση που παίξανε, βγάλαν τον πίγο και παίξαμε 4 περιφερειακούς παίκτες. Φεράς τώρα κατά μέτωπον, Δομπρής είδε την κίνηση του Εσάμ, όλα 30. Τριανταφυλλίδης, Ελευθεριάδης, παίζει στον Εσάμ που έβαλε στην πλάτη, τον Μπαζάκ θα σκοράρει ο Αιγύπτιος, 28-30. Ελευθεριάδης, Λαβάκης, Κατσούνης, Λαδάκης, Ελευθεριάδης, πολύ ωραία μέσα στον Εσάμ, 23-14. Τεμελκοσκή, Τριανταφυλλίδης, Κατσουνής, Ελευθεριάδης, πολύ ωραία στον Εσάμ, ο Αιγύπτιος θα ρολάρει, θα σκοράρει. Για το 15. Λαδάκης, Δομπρής, Ιωάννου, Λαδάκης, Φεράς σε αντίθετη κίνηση. Δομπρής, παθητικό παιχνίδι για τον ΠΑΟΚ. Δομπρής καστά στον Εσάμ που έχει κερδίσει χώρο και σκοράρει 15. Πολύ καλή δουλειά από τον Μοχάμεντ Εσάμ. Τριανταφυλλίδης και Δομπρής η τριάδα στην περιφέρεια. Φεράς, πολύ ωραία στο συμπατριώτη του Εσάμ, ο οποίος τον ρολάρει 7-3. Στάθης, Μάιος, Στάθης ξέφυγε, εκτέλεσε με το πόδι ο Αρσίτς. Έχει γυρίσει τώρα η ομάδα των Βρυλισσίων στην άμυνα. Φεράς έμεινε στον αέρα, Τριανταφυλλίδης, Τεμελκός χωρίς όρεπε για να πάρει σουτ. Πολύ ωραία ο Τριανταφυλλίδης και στον Εσάμ 3-1. Ο Αιγύπτιος, αέρας 2 τερματών. Πάει να γίνει εκεί το λάθος, κάνει βήματα. Αποκρούει ο Άρσιτς στα αυτή την προσπάθεια που έκανε ο Ισραηλινός. Μετά από ώρα μια επέμβαση από τον Άρσιτς. Δομπρής θέλει να βγάλει τον ΠΑΟΚ σε κόντρα επίθεση. Πασάρει για τον Εσάμ. Ο Εσάμ θα σκοράρει. Θα μειώσει. Με το πόδι. Τσάγαλος. Μάρτινσεν θα πέσει. Θα χαθεί εδώ η επίθεση για τους γηπεδούχους. Δομπρής προσπαθεί να τρέξει για τον ΠΑΟΚ. Η πάσα για τον Εσάμ στα δίχτυα 2-0 για το δικέφαλο του Βορρά. Ο Διομήδης σημάδεσε σωστά σε 34 από 46 και πέτυχε μόλις 22 τέρματα. Εσάμ σε ένα ακόμα γκολ, το τρίτο του. Για να Και πάλι Δομπρής δείχνει στον Εσάμ που θέλει να πάει. Ελευθεριάδης, παθητικό παιχνίδι τώρα για τους παίκτες του δικεφάλου του Βορρά. Και δίλεπτος αποκλεισμός στον Κυριάκο. Εδώ ένα ανέλπιστο, θα το έλεγα εγώ, έτσι όπως κρατήθηκε και ο ΠΑΟΚ νόμιζε ότι θα πήγαινε σε φάουλ από τον Μοναήτη που σκόραρε, αλλά η μπάλα κατέληξε στα δίκτυα. Απαντάει αμέσως ο ΠΑΟΚ στο 13ο γκολ με το 11ο δικό του από τον Μοχάμεντ Εσάμ, τον είδατε εδώ, να σκοράρει και να μειώνει ο Αιγύπτιος. Έδωσε επανάληψη, το σωστό πατημά του. Φεράς, Ελευθεριάδης, πάσα για τον πίβο του ΠΑΟΚ, πέναλτι και δίλεπτο.